Σήμερα στο Σεφ στην κουζίνα, ο Λευτέρης Σουλιώτης μας μαγειρεύει χοιρινό ρολό με φέτα, σκόρδο, πολύχρωμες πιπεριές και παραδοσιακό πληγούρι με σταφίδες και κουκουνάρι. Και η Κατερίνα Κουβεντάρα μας γλυκαίνει με νοστιμότατα τουρφάκια χιονούλες. Γεια σας κυρίες και κύριοι, καλώς ήλθατε για ακόμη ένα απόγευμα στο ωραίο μας πλατό. Καλώς ήλθατε στην κουζίνα μας και σήμερα έχουμε έρθει με πάρα πολύ ωραία διάθεση και με πολύ ωραίο σεφ να σας ετοιμάσουμε εκπληκτικές νοστιμότατες συνταγές. Όμως, πριν ξεκινήσουμε, πάμε να δούμε τους χορηγούς μας και σε λίγα δευτερόλεπτα είμαστε ξανά μαζί σας για να σας δείξουμε όλα αυτά τα πολύ όμορφα πράγματα που έχουμε ετοιμάσει σήμερα για σας. Λοιπόν, αυτή ήταν η χορηγή μας και εγώ είμαι πανέτοιμος να σας παρουσιάσω τον πρώτο μας σεφ που έρχεται σήμερα εδώ στο πλατό μας, ο οποίος είναι και πάρα πολύ αγαπητός, θέλω να πω, σε όλους εσάς και δεν είναι άλλος από τον Λευτέρη Σουλιώτη που μας έρχεται από το ξενοδοχείο Αετών Μέλαθρων. Γεια σου, Λευτέρη. Γεια σου. Καλώς ήρθες, καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα. Θα ετοιμάσουμε και σήμερα πολύ ωραία συνταγή, θα φτιάξουμε για τον κόσμο. Ωραία συνταγή, σχετικά παραδοσιακή, νόστιμη. Ωραία, βλέπω εδώ πέρα έχει έρθει σούπερ κρέας. Οπότε θα έχει πραγματικά μεγάλο ενδιαφέρον, γιατί ό,τι έχει σχέση με κρέας πραγματικά γίνεται και πολύ ωραίο το αποτέλεσμα. Θέλω να σας πω, κυρίες και κύριοι, ότι παρέα με τον Λευτέρη σήμερα θα φτιάξουμε χοιρινό ρολό με φέτα, με σκόρδο, πληγούρι που είναι πάρα πολύ νόστιμο, δεν το συζητάμε, που θα βάλουμε και σταφίδες στο πληγούρι και κουκουνάρι, έτσι. Ναι. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, αυτό που θα φτιάξουμε σήμερα είναι πραγματικά όλα τα λεφτά, κυρίες και κύριοι. Πραγματικά αξίζει να καθίσετε, να δείτε αναλυτικά πώς θα φτιάξουμε την συνταγή και να την κάνετε και εσείς στο σπίτι σας. Πάμε να δούμε λίγο τα υλικά. Βεβαίως. Λοιπόν, για το ρολό μας έχουμε χοιρινό πέτο, το οποίο μπορούμε να πούμε στον κρυοπόλη να μας το ανοίξει. Και να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ και το κρυοπολείο του κυρίου Λίπα, στα Τρικάλα, που μας έφερε πολύ ωραίο κρέας και σήμερα εδώ στην εκπομπή. Ωραία. Θα το γεμίσουμε με φέτα. Θα βάλουμε καρότα, πιπεριές, πιπεριά κόκκινη, πράσινη και... Μαϊντανό. Όχι μαϊντανό. Σέλινο. Σέλινο, μπράβο. Θα το τυλίξουμε, θα δούμε τη διαδικασία πώς θα το κάνουμε ρολό. Και μετά θα κάνουμε το πληγούρι μας. Θα χρειαστούμε κρεμμύδι ξερό, λίγο σκόρδο, σταφίδες, κουκουνάρι, βούτυρο, θα τα δούμε όλα. Ωραία. Λοιπόν, ξεκινάμε. Βεβαίως. Ξεκινήσουμε πρώτα με το ρολό. Μέχρι να κάνεις εσύ τα γάτια σου, θέλω να σας δώσω τον σημερινό διαγωνισμό σήμερα εδώ στο Σεφ στην κουζίνα, ο οποίος πραγματικά είναι πάρα πολύ ωραίος. Έχουμε εξασφαλίσει για σας ένα πολύ ωραίο δώρο, μιας και υπάρχουν πολλά ζευγάρια τα οποία ετοιμάζεστε τι άλλο να κάνετε, να παντρευτείτε από το Πάσχα και μετά. Γι' αυτό λοιπόν και εμείς εξασφαλίσαμε να σας δώσουμε όλο το πακέτο με τα είδη κουμπάρου, έτσι. Στέφανα, λαμπάδες, δίσκους, καράθα, ποτήρι κτλ. Και είναι μια προσφορά από το σαλόνι γάμου βάπτισης και διακόσμησης Glamour στα Τρίκαλα, στην Όθωνος 18, όπου εκεί θα βρείτε τα πάντα για τον γάμο, τη βάπτιση και την διακόσμηση και για την όλη οργάνωση της εκδήλωσής σας, είτε είναι γάμος είτε είναι βάπτιση. Δηλώνετε λοιπόν συμμετοχή για αυτό το πολύ ωραίο δώρο, στέλνοντας SMS. Γράφετε στο κινητό σας, SEF, αφήνετε κενό το ονοματεπώνυμό σας και το κάνετε αποστολή στο 54121. Από τώρα ξεκινάτε να στέλνετε μηνύματα διαρκώς και λίγο πριν το τέλος της εκπομπής θα αναδείξουμε τον τυχερό μας τηλεθεατή που θα κερδίσει αυτό το πολύ ωραίο δώρο. Εγώ τα είπα αυτά που έπρεπε να πω, τα έχω πει, τώρα ξεκινάμε με τα δικά σου. Λοιπόν, θα πλώσουμε το πέτο μας. Πολύ κρέας, Ναι. Και πριν κάνουμε οτιδήποτε, πριν το γεμίσουμε, θα κόψουμε τη φέτα. Θα κόψουμε τη φέτα. Αυτό τώρα με το τυρί θα το γεμίσουμε μέσα εδώ. Βεβαίως, ναι. Μάλιστα.
τυλίξουμε. Θα μου ρίξει λίγο πιπεράκι μέσα. Βεβαίως. Ρίξε και στο κρέας. Άλλο από εδώ. Αλάτι θες εδώ καθόλου? Αλάτι ρίξε στο κρέας, τη φέτα δεν θα ρίξουμε γιατί είναι ήδη αλμυρή. Θα ρίξουμε λίγο σκόρδο μέσα στη φέτα. Σ' αρέσει γενικότερα, έχω παρατηρήσει όλες αυτές τις φορές που έρχεσαι εδώ στην εκπομπή, χρησιμοποιείς αρκετό σκόρδο γενικά. Είναι λίγο παρεξηγημένα από άποψη μυρωδιάς. Αλλά είναι πάρα πολύ νόστιμο. Ναι, αλλά στην απόλαυση όμως δεν περιγράφεται. Πάρα πολύ νόστιμο. Άμα το συνδυάσεις σωστά με τα υπόλοιπα φαγητά. Απλά πριν το ραντεβού μην τρως, εντάξει. Έλα μωρό, τώρα αυτά λεπτομέρειες είναι. Δώσε και στην άλλη να φάει σκόρδο. Μόνο έτσι. Δεν θα καταλάβει κανείς τίποτα. Μόνο έτσι, μόνο έτσι. Λοιπόν, ωραία. Θα απλώσουμε τη φέτα μας τώρα. Ωραίο θα γίνει. Θα γίνει πάρα πολύ ωραίο και το σκόρδο με το χοιρινό θα είναι... Και γενικότερα το ρολό είναι ένα φαγητό το οποίο το προτιμούν αρκετά οι Ελληνίδες νοικοκυρές, έτσι. Θα κάνεις ρολό κοτόπουλο, ρολό χοιρινό με μοσχάρι γίνεται ή όχι? Πώς δεν γίνεται. Ειδικά με νουά γίνεται πάρα πολύ νόστιμο. Ναι, γιατί είναι και μαλακό κιόλας. Αυτό πες μου ότι είναι η πατέντα που έχεις κάνει για να κάνουμε το ρολό. Είναι σαν πατέντα, ναι. Είναι πανεύκολο. Καλά, αυτό δεν είναι σωλήνες που βάζουν για τα νερά? Μία απλή σωλήνα είναι, μία απλή σωλήνα. Υπάρχει και έτοιμο τέτοιο πράγμα που έχει βάση για να κάθεται. Το οποίο δεν κοστίζει σχεδόν τίποτα. Δηλαδή σε είδη, ρε παιδί μου, που έχουν μαχαίρια και τέτοια, είδη κουζίνας, εξοπλισμό υπάρχουν και είναι πανεύκολο. Δηλαδή με το που δεις τη διαδικασία θα πεις τίποτα. Βέβαια μπορούμε το ρολό μας να το τυλίξουμε με ένα σπάγκο, να το δέσουμε. Δεν υπάρχει θέμα. Τώρα θα βάλουμε τα λαχανικά μας. Κοιτάξτε, αυτό είναι και μια ωραία ιδέα που δείξαμε για να την κλέψουν και οι νοικοκυρές, έτσι. Ναι, δεν είναι τίποτα. Μια απλή σωλήνα είναι, ας πούμε, και απλά αγοράζει ένα δεχτάκι. Θα το βγάλεις το δίχτυ δηλαδή και μετά το βάλεις από πάνω. Θα το περάσω από μέσα. Από μέσα θα το βάλεις. Ναι, και θα βγει από την άλλη με το δίχτυ. Εγώ νόμιζα θα το τυλίξεις και θα βάλεις το δίχτυ από πάνω. Δεν είναι επιστημικός, Κοίταξε, με κοροϊδεύουν πίσω τις κάμερες. Τρέπεστε. Ωραία. Θα βάλουμε και το σέλινο. Μπαίνετε και στην ιστοσελίδα μας στο www.chefsincuisina.gr για να δείτε όλα αυτά τα ωραία πράγματα που σας κάνουμε κάθε φορά εδώ στο πλατό. Να τα δείτε λοιπόν αναλυτικά σε περίπτωση που δεν προλαβαίνετε τώρα στο σπίτι σας να τα σημειώσετε. Μπαίνετε στη σελίδα μας και βλέπετε εκεί αναλυτικά όλα τα υλικά και τον τρόπο που παρασκευάζεται η κάθε συνταγή που σας παρουσιάζουμε εδώ στο Chef στην Κουζίνα, www.chefsincuisina.gr. Ωραία. Ήρθε η ώρα τώρα για να το κλείξουμε. Εγώ τώρα θέλω να δω πώς θα το βάλεις εδώ. Μόλις το δες θα πεις πόσο γελίο ήταν. Απλό, Μην κάνω και καμιά ζημιά. Δεν έχει συναγερμό, μην φοβάσαι. Ωραία. Εδώ τρώει μια ολόκληρη οικογένεια με αυτό που κάνουμε. Λοιπόν. Τώρα το περνάμε από μέσα. Έτσι γίνεται. Εσύ εγώ κατάλαβα στην αρχή ότι θα το κάνουμε ρολό και θα το τυλίξουμε πάνω από αυτό και μετά θα βάλεις το δίκτυο, κατάλαβες. Εκεί τον μπέρδεψα λίγο, το χάσω το πράγμα. Αλλά εντάξει. Και βγαίνει έτσι. Ναι. Μήπως έτσι το κάνουμε και στα κρεοπολία? Στάδιο έτσι το κάνουμε. Έτσι γίνεται. Για κοιτάξτε.
Έλα ρε φίλε, τι έχεις κάνει τώρα? Τι πατέντα είναι αυτό? Απλά πραγματάκια, Κωνσταντίνα. Και τώρα το κόβεις εκεί και θα το δέσουμε, Ορίστε. Θα το ψήσουμε μαζί με το σολέμα. Ένας πολύ ωραίος τρόπος για εσάς τις νοικοκυρές που δεν γνωρίζετε πώς να το κάνετε το ρολό χωρίς να κουραστείτε. Παίρνετε ένα πολύ απλό σωλήνα. Άμα βρείτε καμία οικοδομή δίπλα από το σπίτι. Και ανάλογα τι μέγεθος θες τώρα, αλήθεια. Χωθείτε μέσα. Πάρτε μαχαίρι και κόψτε σωλήνα. Έτσι. Ρε Λευτέρη, τι μας δείχνεις σήμερα εδώ πέρα, μας τρελάνεις να πούμε. Απλά πραγματάκια. Μας τρελάνεις. Με το Θα μου σωλήνα. φέρεις ένα ταψάκια. Ναι. Ορίστε. Ωραία, θα το βάλουμε μέσα. Θα το μαγώσουμε. Θα το λεπτοπιπερώσει λίγο. Ναι. Μ' άρεσε πάρα πολύ αυτή η ιδέα. Πραγματικά. Και δεν το έχω δει πουθενά δηλαδή να το κάνουν με αυτόν τον τρόπο. Φαντάζομαι όμως ότι οι κρεοπόλεις θα το γνωρίζουν, έτσι. Ποιος ασχολείται με το αντικείμενο το γνωρίζει. Αλλά μην ξεχάσεις να βάλεις δεχτάκι πάνω από το σωλήνα. Καλά, ναι, εννοείται. Γιατί δεν φύγει ξανά το κρέας. Τζάμπα θα το βάλουμε. Έξω κι αλατάκι. Ωραία. Και είμαστε έτοιμοι για φούρνο. Αυτό θέλει γύρω στην 1 ώρα στους 180 με 190 βαθμούς. Τέλεια. Φύγαμε. Τέλεια. Τώρα θα συνεχίσουμε με το πληγούρι μας. Θα ρίξουμε ελαιόλαδα. Και θα σουτάρουμε το κρεμμύδι. Θες να κάνω αυτό, να σε βοηθήσω. Λίγο σκόρδο. Είμαι σίγουρος ότι θα γίνει φανταστικό το φαγητό σήμερα. Θα είναι νόστιμο πολύ. Και σκέψου τώρα να είσαι ψηλά στο βουνό, σε ένα ωραίο παραδοσιακό σπίτι, Ζάκι. με ζάκι, να έχεις αυτό το φαγητό, κρασί, να έχεις ωραία παρέα. Τι άλλο θες? Λεφτά. Σωστά. Λεφτά για να πας στο ξενοδοχείο. Αυτό το ξέχασα, είναι το πιο σημαντικό. Μια λεπτομέρεια. Πες ότι το έχουμε προσπεράσει αυτό το θέμα τώρα. Εντάξει, μετά είμαστε κουμπλά. Δεν το σκέφτεσαι. Θα ρίξουμε το πληγούρι τώρα. Να σοταριστεί και αυτό. Ωραία. Τώρα θα ρίξουμε το ζωμό κοτάς. Θα προσθέσουμε και νερό. Ωραία. Και θα τα αφήσουμε σιγά σιγά να βράσει. Στο μεταξύ θα μου φέρεις και λίγο δυόσμο που ξεραμένο να ρίξουμε μέσα. Ναι, βεβαίως. Λίγο, όχι πολύ γιατί είναι δυνατός. Οπα. Εντάξει. Α, ωραία μύρισε. Θα ρίξουμε και λίγο χυμόλα που είναι.
Ωραίο. Είναι λίγο χειμωνιάτικη η συνταγή, έτσι. Είναι. Πρέπει αυτό να πάρει βράση και να γίνει. Ναι. Θα δείξουμε και τις σταφίδες. Πιστεύω να το έκλεισα. Όχι. Ωραία. Θα τις σοτάρουμε σε λίγο φρέσκο βούτυρο. Να λιώσει λίγο. Εμένα να σου πω την αλήθεια, Λευτέρη, μου αρέσουν οι συνταγές έτσι που έχουν το παραδοσιακό στοιχείο μέσα. Δεν το συζητάω. Βέβαια, μεγαλώνουμε και σε μια περιοχή όπως είναι η Θεσσαλία, κεντρική Ελλάδα, που οι παραδοσιακές συνταγές δίνουν και παίρνουν, έτσι. Δεν το συζητάμε. Δηλαδή, αν κάποιος θέλει να μάθει πώς είναι οι παραδοσιακές συνταγές, θα πρέπει να έρθει στη Θεσσαλία να φάει. Τέλος. Σε καμία άλλη περιοχή. Πιστεύω ότι και στην υπόλοιπη Ελλάδα υπάρχουν παραδοσιακές συνταγές, αλλά σε αυτό το μεγαλείο που προσφέρει η Θεσσαλία δεν το έχουν οι υπόλοιποι. Και εσύ που είσαι σεφ, φαντάζομαι ότι θα συμφωνείς, γιατί τα ξέρεις και παραπάνω. Συμφωνώ και ίσα-ίσα, δηλαδή και στην κάρτα μου, δηλαδή στα μενού που έχω στο ξενοδοχείο, κοιτάω ναι μεν να είμαι γκουρμέ, αλλά οι βάσεις είναι πάντα κοιτάω να είναι παραδοσιακές. Οι πελάτες που έρχονται εκεί στο Ετών Μέλεθον δεν σας ζητάνε έτσι με παραδοσιακές συνταγές? Οι εξωτερικοί, ναι, από πρωτεύουσα σε πρωτεύουσα ζητάνε πιο πολύ παραδοσιακές συνταγές. Ορίστε, γιατί υστερούν σε αυτά εκεί. Το βοτηράκι είναι έτοιμο. Αυτό μπορούμε λίγο να το χαμηλώσουμε. Ναι. Θα ρίξουμε τις σταφίδες. Σταφίδες δεν τις σοτάρουμε, τώρα σοτάρονται κανονικά. Σοτάρονται οι σταφίδες, θα δεις πώς θα γίνουν, θα φουσκώσουν. Ωραία. Για να είναι μαλακές και να πάρουν και τη γεύση από το βούτυρο. Μ' αρέσει πάντως που την έχει συνδυάσει τη συνταγή αυτή το ρολό, το χοιρινό που κάνουμε με το πληγούρι. Γιατί το πληγούρι πλέον, ξέρεις, έχει γίνει και μόδα στη διατροφή, έτσι. Ναι. Δηλαδή και πολλοί διαιτολόγοι, διατροφολόγοι το προτείνουν στη διατροφή μας να το έχουμε. Και ειδικά η σταφίδα ταιριάζει πάρα πολύ με το πληγούρι. Σπάει λίγο με τη γλυκάδα της την λίγο έντονη γεύση που έχει το πληγούρι. Σιγά σιγά θα δεις, θα φουσκώσουν τώρα οι σταφίδες. Μέχρι να κάνει ο Λευτέρης εδώ την διαδικασία του, να σας υπενθυμίσω εγώ, κυρίες και κύριοι, τον διαγωνισμό σήμερα που έχουμε εδώ στο σεφ στην κουζίνα, όπου σας δίνουμε ένα πάρα πολύ ωραίο δώρο για εσάς τα ζευγάρια που ετοιμάζεστε να παντρευτείτε. Σας κάνουμε δώρο όλα τα είδη κουμπάρου, που σημαίνει τα στέφανα, τις λαμπάδες, την καράφα, το ποτήρι για το κρασί, τον δίσκο και γενικότερα ό,τι χρειάζεται για τα είδη κουμπάρου. Όλα λοιπόν αυτά τα πολύ ωραία δώρα είναι μια προσφορά από το σαλόνι γάμου βάπτισης και διακόσμησης Glamour στα Τρίκαλα στην Όθωνος 18, στην πλατεία του Παλιού Κτέλου, που εκεί θα βρείτε τα πάντα για τον γάμο, τη βάπτιση και τη διακόσμηση. Ένα πολύ ωραίο δώρο, αρκετά χρήσιμο για όλα τα ζευγάρια που ετοιμάζεστε να ανεβείτε τα σκαλοπάτια της εκκλησίας, και μπορείτε να το διεκδικήσετε με ένα απλό μήνυμα, με ένα απλό SMS. Γράφετε στο κινητό σας SEF, αφήνετε κενό το ονοματεπώνυμό σας και το κάνετε αποστολή στο 54121. Και όποιος ή όποια το κερδίσει αυτό το δώρο, εννοείται θα επιλέξετε από όλο το Glamour αυτά που αρέσουν σε εσάς περισσότερο. SEF, κενό το ονοματεπώνυμό σας και αποστολή στο 54121. Πάρα πολύ ωραίο το δώρο μας, δώρο αξίας, και εννοείται πολύ χρήσιμο για όλα τα ζευγάρια που έχετε σκοπό να ανεβείτε τα σκαλοπάτια της εκκλησίας, να παντρευτείτε. Η ώρα η καλή από τώρα, σας ευχόμαστε. Οι σταφίδες φούσκωσαν αρκετά, Φουσκώσανε. Είναι έτοιμες και θα τις βάλουμε μετά μαζί με το κουκουνάρι, αφού γίνει το πληγούρι. Θα τις ξεχωρίσουμε βέβαια από τα περιττά βούτυρα, δεν τους συζητάω. Σαν στραγάλι έχει γίνει, κοίτα. Έχει φουσκώσει αρκετά. Έχει φουσκώσει αρκετά, Ωραία.
Θα πάρουμε τα περιττά βούτυρα μετά και θα τα ρίξουμε μέσα στο πληγούρι εκτός φωτιάς. Όλα μαζί ύστερα εδώ, έτσι. Ναι, ναι. Αφού γίνει το πληγούρι. Είμαστε έτοιμοι. Θα ανακατέψω λίγο αυτό. Και εδώ πέρα νομίζω ότι είμαστε και τώρα θα περιμένουμε να γίνει το πληγούρι και το ρολό. Σε πολύ λίγο είναι έτοιμο το πληγούρι. Για έλα εδώ, γιατί το ρολό μας είναι έτοιμο. Τέλειο έγινε. Λευτέρη, κοίτα. Είμαστε κομπλέ, άφησα το εδώ. Τράγγιξε κιόλας, έχει βγάλει και τα υγρά του. Το πληγούρι τι λέει, για να δοκιμάσω λίγο. Αυτό έτοιμο είναι. Θα προσθέσουμε τώρα τη σταφίδα με το κουκουνάρι. Και έτσι σκέτο, φαντάζομαι ότι είναι πολύ νόστιμο. Τώρα θα πάρει και λίγο από το βούτυρο, λίγο από τη σταφίδα. Και το κουκουνάρι πάντως δίνει ιδιαίτερη γεύση στην συνταγή. Δεν το συζητάω. Και είναι καλό να το χρησιμοποιούμε γιατί είναι και υγιεινό κιόλας. Φέρω ένα μακέρι για να κόψουμε το ρολό. Έχουμε εδώ, είμαστε κουμπλέ. Ωραία. Τώρα. Για να βγάλουμε και το διχτάκι. Το διχτάκι θυμάσαι πως το βάλαμε. Ναι. Εντάξει, καλά είμαστε. Κάνουμε χοιρινό ρολό με φέτα, με σκόρδο, γέμιση μέσα, με... Τι άλλο έβαλες, θύμισέ μου. Καρότα, πιπεριά, κόκκινη, πράσινη, μπράβο, σωστά. Και θα το συνοδεύσουμε με πολύ ωραίο πληγούρι, με σταφίδες και κουκουνάρια μέσα στο πληγούρι έχουμε βάλει. Το φαγητό αυτό είναι πραγματικά τέλειο, κυρίες και κύριοι. Να το κάνετε οπωσδήποτε, γιατί είμαστε και στην καρδιά του χειμώνα, έχει και κρύο έξω. Μαζευτείτε ωραία παρεούλα στο σπιτάκι σας, μαγειρέψτε το και ωραίο κρασάκι και θα περάσετε μια τέλεια βραδιά. Ωραίες ιδέες δίνουμε πάντως στον κόσμο. Λοιπόν, το ρολό είναι έτοιμο, το βγάλαμε. Δεν μπορείς να πεις, μη μου το χαλάς. Πάρε τη γωνία, πάρε τη γωνία. Πάρε τη γωνία. Δεν κρατήσει λίγο στον πειρασμό, δεν γίνεται. Λουκουμάκι έχει γίνει, Για να δω. Παπα. Θυμάω και όλους. Το κάτι άλλο είναι. Το πιάτο μας είναι έτοιμο. Γεια σου ρε Λευτέρη, άρχοντα. Κυρίες και κύριοι, ορίστε το χοιρινό ρολό με φέτα, σκόρδο, πληγούρι, με σταφίδα και κουκουνάρι. Σας το παρουσιάζουμε. Χοιρινό ρολό με φέτα, σκόρδο, πολύχρωμες πιπεριές και παραδοσιακό πληγούρι με σταφίδα και κουκουνάρι. Ανοίγουμε το χοιρινό πέτο και το αλατοπιπερώνουμε. Απλώνουμε παντού την τριμμένη φέτα αφού πρώτα την έχουμε ανακατέψει με το τριμμένο σκόρδο. Από επάνω τοποθετούμε τις πιπεριές και τα καρότα που έχουμε κόψει σε μπαστούνάκια καθώς και το σέλινο. Τυλίγουμε καλά το χοιρινό σε ρολό και το δένουμε καλά ή το περνάμε από το δίχτυ. Σε ένα σκεύος βάζουμε λάδι να κάψει και χρωματίζουμε το ρολό καλά από όλες τις πλευρές. Τοποθετούμε το ρολό σε ένα ταψί και το ψήνουμε στους 180 βαθμούς για 2 περίπου ώρες. Σε ένα άλλο σκεύος βάζουμε λάδι να κάψει και τσιγαρίζουμε καλά το ξερό κρεμμύδι. Ρίχνουμε το πληγούρι και το σοτάρουμε και αυτό για λίγο.
Προσθέτουμε τον ζωμό κότας και αφήνουμε να βράσει μέχρι να σωθούν τα υγρά. Σε ένα ακόμη διαφορετικό τηγάνι βάζουμε το βούτυρο να λιώσει και σοτάρουμε τις σταφίδες μέχρι να φουσκώσουν. Έπειτα ρίχνουμε και το κουκουνάρι και το αφήνουμε να πάρουν χρώμα και αυτά. Εκτός φωτιάς ρίχνουμε το πληγούρι, τις σταφίδες, το κουκουνάρι, τον χυμό λεμονιού και το φρέσκο δυόσμο και ανακατεύουμε πολύ καλά. Κάτσε τώρα να δοκιμάσω κανονικά, γιατί πριν δοκίμασα, ξέρεις, το πόδι. Σε είδα. Δεν είναι να πεις ότι πήρα από όλα εδώ τα υλικά να γίνει ο χαμός. Και αυτό με την πιπεριά μέσα είναι. Και το τυράκι. Θες να πας? Θα φάω, μην φοβάσαι. Πω. Δεν έχω λόγια να το περιγράψω πόσο νόστιμο είναι πραγματικά, κυρίες και κύριοι, αυτό το φαγητό. Δηλαδή, έχω ενθουσιαστεί τόσο πολύ. Βέβαια, έχω ξαναφάει ρολό χοιρινό και άλλες φορές, αλλά έτσι όπως το έχεις φτιάξει εσύ, δεν περιγράφεται πόσο νόστιμη είναι η συγκεκριμένη συνταγή, κυρίες και κύριοι. Πάρτε χαρτί και στυλό και σημειώστε αναλυτικά όλα τα υλικά που χρησιμοποιήσαμε για το χοιρινό ρολό και επιστρέφουμε σε πολύ λίγα δευτερόλεπτα. Για το χοιρινό ρολό με φέτα, σκόρδο, πολύχρωμες πιπεριές και παραδοσιακό πληγούρι με σταφίδα και κουκουνάρι θα χρειαστείτε τα εξής υλικά. 1 κιλό χοιρινό πέτο ανοιγμένο και χτυπημένο καλά, 2 καρότα κομμένα σε μπαστούνια, 1 σκελίδα σκόρδο, 1 πιπεριά πράσινη και 1 κόκκινη, 1 κρεμμύδι ξερό ψιλοκομμένο, 1 κλονάρι σέλινο, 200 γραμμάρια πληγούρι, 400 ml ζωμός κότας, φρέσκος δυόσμος ψιλοκομμένος, 50-60 γραμμάρια σταφίδες ξανθές, 50-60 γραμμάρια κουκουνάρι, 200 γραμμάρια βούτυρο, 300-400 γραμμάρια τριμμένη φέτα, αλάτι, πιπέρι, ελαιόλαδο. Μπράβο Λευτέρη, για ακόμη μια φορά. Σε ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σου εδώ στην εκπομπή, αλλά και για την πολύ ωραία συνταγή. Κυρίες και κύριοι, θα πάμε σε διαφημίσεις, όμως σας υπενθυμίζω το δώρο που έχουμε σήμερα εδώ στο Σεφ στην Κουζίνα για εσάς τα ζευγάρια που πρόκειται, τα μελόνυμφα ζευγάρια που πρόκειται να παντρευτείτε, να αναβείτε τα σκαλοπάτια της εκκλησίας. Σας κάνουμε δώρο όλα τα είδη κουμπάρου, που αυτό σημαίνει. Σας κάνουμε δώρο τα στέφανα για τον γάμο σας, τις λαμπάδες, την καράφα, το ποτήρι, τον δίσκο, και είναι μία προσφορά από το κατάστημα Glamour με είδη γάμου, βάπτισης και διακόσμησης στην Όθωνος 18 στα Τρίκαλα, όπου εκεί θα βρείτε πραγματικά τα πάντα για τον γάμο, τη βάπτιση και την διακόσμηση. Δηλώνετε συμμετοχή με SMS, γράφετε στο κινητό σας SEF, αφήνετε κενό το ονοματεπώνυμό σας και το κάνετε αποστολή στο 54121. Θα πάμε αμέσως τώρα σε διαφημίσεις και όταν θα επιστρέψουμε σε 3 λεπτά από τώρα θα σας κάνουμε ένα εκπληκτικό γλυκό παρέα με μια πολύ καλή μου φίλη, την Κατερίνα Κουβεντάρα, η οποία είναι πανέτοιμη να εισβάλλει στο πλατό. Διαφημίσεις σε 3 λεπτά, περισσότερο Σεφ στην Κουζίνα στις οθόνες σας. Η εκπομπή περιείχε τοποθέτηση προϊόντων. Στιγμές που μένουν ανεξίτηλες στο χρόνο. Πραγματοποιούμε την κάθε σας επιθυμία για την ομορφότερη στιγμή της ζωής σας. Καλώς ήρθατε στο σαλόνι γάμου, βάπτισης και διακόσμησης Glamour. Μπομπονιέρες, προσκλητήρια, στέφανα, λαμπάδες, είδη κουμπάρου, βαπτιστικά ρούχα, βιβλία ευχών, αξεσουάρ και για πρώτη φορά στην πόλη ένα πλήρως οργανωμένο showroom διακόσμησης για την εκκλησία και τον χώρο της δεξίωσης. Το ολοκένουργιο Glamour άνοιξε. Θα μας βρείτε στη νέα μας διεύθυνση, Όθωνος 18, στην πλατεία του παλιού κτέλ Τρικάλων. Μωρό μου, ντύσου, στολίσου, θα σε βγάλω ραντεβού απόψε. Θα σε πάω στα καλύτερα. Θα σε πάω σούπερ μάρκετ Βλαχοδήμο. Και πού σε, κερνάω εγώ. Με τόσο χαμηλές τιμές. Θα ψωνίσουμε ό,τι θες. Σούπερ μάρκετ Βλαχοδήμος. Ψωνίζουμε ελληνικά, ψωνίζουμε οικονομικά. Αμέτρητες προσφορές κάθε μέρα. Σούπερ μάρκετ Βλαχοδήμος.
Χρώματα, ταπετσαρίες τοίχου Μπλάνας. Χρώματα και ταπετσαρίες τοίχου. Εργαλεία για τον επαγγελματία και τον ερασιτέχνη στις καλύτερες τιμές. Εσείς επιλέγετε και εμείς αναλαμβάνουμε την τοποθέτηση της ταπετσαρίας στο χώρο σας. Μπλάνας. The Art of Color. Πύλης 36, Τρίκαλα. Όταν επιλέγετε κοτόπουλο Πίνδος, παίρνετε μαζί και παράδοση και εγγύηση και νοστιμιά. Έτσι είστε σίγουροι ότι είναι πάντα φρέσκο και εγγυημένο. Επιλέξτε το από το σούπερ μάρκετ. Ζητήστε το στα κρεοπωλεία. Πίνδος, τα νόστιμα ορεινά κοτόπουλα. Κουβαλάνε αξίες. Με εμπειρία 40 ετών, σεβασμό στον καταναλωτή και προσήλωση στην ποιότητα, συνεχίζουμε την παρασκευή του παραδοσιακού χωριάτικου λουκάνικου. Λουκάνικα Ζαφυριάδης. Μοναδική γεύση που δεν αντιγράφεται. Αναξαγόρα 9, περιοχή Αγία Μονή, Τρίκαλα. Ξενοδοχείο Αετών Μέλαθρων. Ένας επίγειος παράδεισος στην πόλη των Τρικάλων. Μυρωδάτα μπαχαρικά και ευεργετικά βότανα από την εταιρεία Γεώργιος Κατσίφα Σαβέ. Μπαχαρικά Φίνιξ με το κύρος και την εγγύηση της εταιρείας Γεώργιος Κατσίφα Σαβέ. Κεντρική διάθεση 7ο χιλιόμετρο Λάρισσας Φαλάνης. Φρέσκα ψάρια Βόλου, Οξυφίας, πώληση λιανική χονδρική στις καλύτερες τιμές και για διάφορες εκδηλώσεις. Πρώτο κατάστημα 28 Οκτωβρίου 53 και δεύτερο κατάστημα Ασκληπιού 54 στα Τρίκαλα. Παραδοσιακά τυροκομικά προϊόντα Γραβάνης. Πρώτο κατάστημα Υψηλάντου 74. Δεύτερο κατάστημα Μανολάκη 1, Λάρισα. Από γενιά σε γενιά μεταφέρουμε το μεράκι για το ζύμωμα και ψήσιμο του ψωμιού. Υγιεινό, θρεπτικό, απολαυστικό. Θέλει τέχνη και έμπνευση. Ζυμώνεται σε άπειρους συνδυασμούς. Αρτοβιομηχανία Χατζής. Δημιουργούμε καθημερινά προϊόντα άρτου για το τραπέζι σας. Επαγγελματίες κομμωτές σας προτείνουν, εσείς τους εμπιστεύεστε, το αποτέλεσμα κάτι παραπάνω από ιδανικό. Κομμωτήριο Παυλίνα Στέφανος. Ανοιχτά από τις 9 το πρωί έως τις 8 το βράδυ, χωρίς ραντεβού. Ιπποκράτους 8, Τρίκαλα. Γεύση όπως παλιά. Στιγμές που μένουν ανεξίτηλες στο χρόνο. Πραγματοποιούμε την κάθε σας επιθυμία για την ομορφότερη στιγμή της ζωής σας. Καλώς ήρθατε στο σαλόνι γάμου, βάπτισης και διακόσμησης, γκλάμουρ, μπομπονιέρες, προσκλητήρια, στέφανα, λαμπάδες, είδη κουμπάρου, βαπτιστικά ρούχα, βιβλία ευχών, αξεσουάρ και για πρώτη φορά στην πόλη ένα πλήρως οργανωμένο showroom διακόσμησης για την εκκλησία και τον χώρο της δεξίωσης. Το ολοκένουργιο Glamour άνοιξε. Θα μας βρείτε στη νέα μας διεύθυνση, Όθωνος 18, στην πλατεία του παλιού κτέλ Τρικάλων. Η εκπομπή περιέχει τοποθέτηση προϊόντων. Κυρίες και κύριοι, εδώ είμαστε, επιστρέψαμε στο Σεφ στην κουζίνα για την δεύτερη ενότητα, όπου θα σας κάνουμε πολύ ωραία γλυκά, παρακαλώ, και μάλιστα τα γλυκά τα οποία θα φτιάξουμε με την επόμενη καλεσμένη μας, η οποία την χάνει να είναι και μια πολύ καλή μου φίλη, γνωριζόμαστε αρκετά χρόνια. Είναι γλυκά τα οποία συνήθως τα προσφέρουν στους γάμους, αλλά είναι όμως τόσο νόστιμα, μπορείτε φυσικά να τα φτιάξετε και ακόμη όταν δεν έχετε ένα γάμο στο σπίτι σας. Είναι πραγματικά και πολύ εντυπωσιακά και πολύ νόστιμα και μπορείτε φυσικά να τα πάτε και σαν δώρο σε κάποιο αγαπημένο σας πρόσωπο για επίσκεψη. Λοιπόν, θα υποδεχτούμε αμέσως τώρα ένα κορίτσι πολύ όμορφο, πολύ λαμπερό, πολύ ταλαντούχο. Γιατί εκτός ότι ξέρει πολύ καλά να μαγειρεύει και να κάνει πολύ ωραία γλυκά, έχει μια εκπληκτική φωνή
η οποία πραγματικά θεωρώ ότι θα μπορούσε όντως να κάνει καριέρα και πέρα από τα θεσσαλικά έτσι όρια, και επίσης είναι τόσο γλυκιά και θα σας την παρουσιάσω ευθύς αμέσως. Φυσικά αναφέρομαι στην πολύ αγαπημένη μου φίλη, την Κατερίνα Κουβεντάρα. Κωνσταντίνε μου, καλησπέρα. Καλώς ήλθες. Καλώς σας βρήκα. Πόσες φορές θα φιληθούμε σήμερα από την Πολλές νομίζω, πολλές. Αλλά τώρα φτάνουν τα τηλεοπτικά φιλιά. Πριν μου πεις το οτιδήποτε, να έχω και την ψήρα εδώ, παιδιά, είναι σημαντικό. Καταρχήν, έχετε υπέροχη κουζίνα. Ευχαριστούμε πολύ. Έχετε πολύ ωραίο στούντιο. Ωραίο το πλατό. Ο φίλος μου είναι πολύ ωραίος και νομίζω ότι ανταποκρίνεται εξίσου στην εικόνα του. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, σήμερα με την Κατερίνα, να σας πω κυρίες και κύριοι ότι θα κάνουμε τρουφάκια. Χιονούλες, έτσι. Ναι. Χιονούλες. Κατά κόρον είναι για γάμο, νομίζω. Για γάμο. Μα ξέρεις κάτι, εμένα συνήθως το τρώνε οι κόρες μου πάρα πολύ στο σπίτι. Τις ονομάσανε χιονούλες γιατί θέλουν λευκή γαρνιτούρα. Ναι. Συνήθως και για το γάμο βάζουν λευκό. Μα εμένα μου αρέσει να τα τυλίγω με πολύχρωμη. Πώς τα λένε τα σκουλικάκια, λέμε εμείς, αυτά τα ωραία, τα μικρά, τα πολύχρωμα, τα καραμελάκια που είναι με σμάρτις και τέτοια. Ναι. Να το κάνεις ακόμη πιο παιδικό. Ναι, πολύ πιο παιδικό. Μπράβο. Μα στους γάμους όμως το βάζουν μόνο με λευκή ίνδικη καρύδα, πρώτον. Και δεύτερον, είναι τόσο γλυκό. Τόσο νόστιμο και τόσο εύκολο. Βέβαια δεν είναι φθηνό, περιττό να σου το πω αυτό, γιατί έχει πολλά υλικά. Σιγά, μα βγάζει απίστευτη ποσότητα. Σιγά τα υλικά που έχει τώρα. Εντάξει, δεν θεωρείται πολύ φθηνό. Κοίταξε, με 10 ευρώ είσαι κομπλέ νομίζω. Ναι, είμαι. Με 10 ευρώ είσαι ωραία. Σε συγκρίση που θα μπορούσε να κάνει, ας πούμε, ένα γλυκό με 5 ευρώ, ναι. Αυτό θεωρείται ίσως λίγο. Βγάζεις πολύ μεγάλη ποσότητα, ναι, να μην το φοβηθείτε καθόλου. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα υλικά τα οποία θα χρησιμοποιήσουμε. Έχουμε και λέμε για τα τροφάκια χιονούλες, κυρίες και κύριοι, σημειώστε, πάρτε χαρτί και στυλό. Θα χρειαστούμε 500 γραμμάρια αμύγδαλα χοντροκομμένα, 300 γραμμάρια καρύδια, 2 πακέτα μπισκότα πτίμπερ, 2 σακουλάκια βερίκοκα, 2 σακουλάκια δαμάσκηνα, τα οποία εμείς τα έχουμε κόψει και σε πολύ μικρά κομμάτια, 1 σακουλάκι χουρμάδες, 3 ζαχαρούχα γάλατα, μισό ποτήρι ζάχαρη άχνη και 1 σακουλάκι καρύδα. Αυτά είναι τα υλικά. Καρύδα, εκτός αν κάποια κυρία μπορεί να τα βουτήξει σε σοκολάτα, κουβερτούρα, ή μπορούμε να βάλουμε σμάρτις, ή μπορούμε να βάλουμε οτιδήποτε άλλο μας έρχεται εκείνη την ώρα στο μυαλό. Ωραία. Και να το κάνουμε ίσως λίγο εξάλλου έτσι και θα τα πλάσουμε εμείς. Εννοείται και θα με βοηθήσεις σε όλα. Εδώ είμαι εγώ. Μην αγχώνεσαι καθόλου. Θα μου τραγουδήσω στο τέλος. Όχι, δεν νομίζω. Δεν θα ήθελα. Έλα τραγουδάκι για να κλείσουμε. Ακαπέλα θα με το πεις μετά. Ας προετοιμάσουμε πρώτα τα υλικά μας, θα κάνουμε τα υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ναι, να βάλουμε γαντάκια και οι δύο. Ωραία. Να σας δώσω εγώ όμως και τον διαγωνισμό που έχουμε σήμερα εδώ στο Σεφ στην Κουζίνα, κυρίες και κύριοι, γιατί σας κάνουμε ένα πάρα πολύ ωραίο δώρο για όλα τα ζευγάρια που πρόκειται να παντρευτείτε μέσα στη χρονιά στο 2014. Σας δίνουμε λοιπόν δώρο όλα τα είδη κουμπάρου, που αυτό σημαίνει τα στέφανα για το γάμο σας, τις λαμπάδες σας, την καράφα, το ποτήρι, τον δίσκο και γενικότερα ό,τι χρειάζεστε για τα είδη κουμπάρου, και είναι μια προσφορά από το σαλόνι γάμου βάπτισης και διακόσμησης Glamour στην Όθωνος 18, στην πλατεία του παλιού κουτέλ στα Τρίκαλα, όπου εκεί θα βρείτε τα πάντα για το γάμο, τη βάπτιση και τη διακόσμηση. Αυτό το πολύ ωραίο δώρο λοιπόν, όποιος το κερδίσει, θα πάτε στο Glamour και θα διαλέξετε όποιο σχέδιο σας αρέσει εκεί πέρα μέσα. Δεν είναι συγκεκριμένη, δεν είναι περιορισμένη η επιλογή, οι επιλογές σας. Διαλέγετε όποιες σας αρέσουν. Το διεκδικείτε με ένα πολύ απλό SMS για εσάς που ενδιαφέρεστε. Γράφετε στο κινητό σας SEF, αφήνετε κενό το ονοματεπώνυμό σας στην περιοχή από την οποία μας παρακολουθείτε και το κάνετε αποστολή στο 54121. Καλή επιτυχία και σε σένα όμως, Κατερίνα. Και σε σένα, Κωνσταντίνε, που θα βοηθήσεις. Ωραία, πώς ξεκινάμε? Θέλω ένα μεγάλο μπολ για να τα αναμίξω όλα. Ωραία. Θα σου φέρω όσο πιο μεγάλο γίνεται. Ναι. Ορίστε και το μπολ. Μερσή, Κωνσταντίνε μου. Λοιπόν, θα με βοηθήσεις. Θα τρίβουμε πρώτα τα μπισκότα. Δεν θέλουν πολύ τρίψιμο, νομίζω. Ελάχιστα. Εγώ τα κάνω με το χέρι, σαν παιχνίδι, τα παιδιά. Ναι. Αυτές χαίρονται, βουτάνε τα χέρια τους μέσα και τέτοια. Τώρα εγώ δεν έχω παιδιά, αλλά θα τα κάνω. Θα έρθεις μια μέρα λοιπόν σπίτι να σε κάνουμε και σένα παιδί. Στον παιδότοπο εκεί, Δεν θες πολύ να. Δεν θέλω πολύ. Κοίτα. Ναι, εντάξει. Ωραία. Μπορούμε να τα γυρίσουμε εδώ για να βάλουμε όλα τα υλικά μας. Εντάξει είσαι. Τέλεια είμαστε. Τα ρίχνω εδώ, έτσι. Ναι. Ωραία, ό,τι μου ρίχνεις εσύ, εγώ δεν το κάνω και με τα χεράκια μου. Λίγο δεν πειράζει, φαντάζομαι. Πλάθα κουλουράκια με το ίδιο χεράκι. Αυτό είναι.
Ποια είναι τα αγαπημένα σου γλυκά που σου αρέσει να κάνεις με τις κόρες σου εκεί στο σπίτι? Περιττό να σου πω ότι θέλω πολύ εύκολα γλυκά, γιατί ο χρόνος μου είναι περιορισμένος. Λίγο με το τραγούδι, λίγο με το στούντιο ηχοπλαστικής που έχω. Καταλαβαίνεις ότι ο χρόνος μου είναι περιορισμένος, οπότε προτιμώ να κάνω εύκολα γλυκά, να βοηθάνε οι κόρες μου και οι τρεις, να τις δώσω φυλάκια, γιατί τώρα θα βλέπουν τη μαμά τους. Να κάνει πολλά. Και φυσικά θα μου δώσει να πάω στο σπίτι μετά, γιατί περιμένουν. Εννοείται, θα κάνουμε τόσα πολλά, εννοείται θα σου δώσω. Και προτιμώ να κάνω εύκολα γλυκά. Και συνήθως να είναι σε στυλ τρουφάκι. Γιατί το τρώνε εύκολα, δεν λερώνονται. Δεν μου λερώνουν και το σπίτι, φαντάσου. Σκέφτεσαι και αυτά εσύ. Σκέφτομαι και το καθάρισμα μετά, φαντάζεσαι. Έχεις και το καθάρισμα, σωστά. Έχεις και αυτά τα θέματα. Ναι, εννοείται. Οι κόρες σου έτσι είναι, της αρέσει η κουζίνα γενικά να σου? Πολύ, πάρα πολύ. Πήραν από τη μαμά. Η μεσαίου η κορή ζωή λοιπόν θέλει να γίνει σεφ. Αλήθεια? Ναι, είναι 9 χρονών. Δεν θα με προλάβει, πες της. Και μου μαγειρεύει απίστευτα πράγματα, δεν μπορούσα να το φανταστώ. Μπράβο. Η μεγάλη είναι λίγο τεμπέλα σε αυτά και προτιμά να τα τρώει έτοιμα, μα βοηθάει. Εγώ ξέρεις ποια συμπαθώ. Τη μικρή. Η μικρή. Τη Ραφαέλα, ναι. Η Ραφαέλα είναι όλα τα λεφτά. Η Ραφαέλα. Λοιπόν, έχουμε. Λοιπόν, τα τρίψαμε τα μπισκότα μας, θα βάλουμε και τα υπόλοιπα υλικά. Θα βάλω σίγουρα το αβερίκο καταποξηραμένο. Είναι εύκολο. Χουρμάδες. Δαμάσκηνα. Τώρα θα με βοηθήσει να τρίψουμε μόνο λίγο τα αμύγδαλα και τα καρύδια. Ναι. Θα πάρω εγώ τα πιατάκια από εδώ, να μην μας πιάνουμε φόνο. Εύκολο, Κατερίνα. Οργανωμένη κουζίνα έχετε όμως πολύ. Εσύ είναι σαν σπίτι κανονικά. Ναι, τα πάντα. Η κρεβατοκάμαρα λείπει από το μέσα. Κάνε μία κρεβατοκάμαρα. Κοίτα, έχουμε και την τραπεζαρία μας από την άλλη πλευρά. Μ' αρέσει πάρα πολύ όλο το κόνσεπτ εδώ. Νομίζω ότι θα πρέπει να έρχομαι λίγο πιο συχνά, δεν νομίζεις? Όποτε θες να έρθεις. Και να φωνάξουμε και τη φιλενάδα μας τη Φόφη, τι λες? Ναι. Αφού ήδη σου μαγείρεψε λοιπόν. Θα κανονίσουμε σε μια εκπομπή να είμαστε και οι τρεις, ναι, τι λες? Ακριβώς. Τέλεια. Βλέπετε λοιπόν ότι τα υλικά είναι πολλά και τα τρουφάκια θα βγουν σίγουρα πάνω από 100. Μα δεν νομίζω να κρατήσουμε πολύ. Άρα δεν θα κάνουμε και τόσο πολλά όμως. Θα κάνουμε λίγα, θα κάνουμε λίγα. Πολλά, να πάρω και στο σπίτι μου, δεν είπα. Να κάνουμε 80. Μα δεν είναι ωραία η αίσθηση το να ανακατεύεις πολλά υλικά μαζί? Θέλω κι εγώ να κάνω λίγο. Θα κάνεις λίγο, ναι, να κάνεις. Θα μου ρίξω όμως τα υλικά μου εδώ. Λοιπόν, στα έχω ρίξει όλα. Τέλεια. Αμύγδαλο, καρύδια, αποξηραμένα φρούτα, τα μπισκότα μας. Τα πάντα έχουμε εδώ μέσα. Εσύ θα μου ρίξεις το ζαχαρούχο το γάλα εδώ να το ανακατέψουμε καλά με τα κεράκια μας για να γίνει ένα μείγμα ομοιόμορφο. Και εγώ θα ρίξω τη ζάχαρη άχνη. Ναι, ναι. Είναι κόλαση. Μαγεία. Περίμενε, να δεις τι θα κάνουμε τώρα. Θα τα βάλουμε όλοι τα χέρια μέσα, λες? Περίμενε. Να δεις τι θα κάνουμε τώρα. Παναγιά μου. Κοίταξε, ο άντρας σου, ο Δημήτρης, επειδή είναι φίλος μου, θα μου επιτρέψει λίγο έτσι. Πεθαίνω. Θα σε γλυκάνω λίγο. Αυτά είναι. Εσύ δεν θα πας? Εγώ έτσι. Να το δείξουμε όλο. Μισό, γιατί εδώ ο φίλος μου κάνει νόημα ότι δεν ακούγομαι προφανώς, Κάτσε να σου κάνω το μικρόφωνο, συγγνώμη. Είσαι και υπερκινητική τώρα εσύ. Να μην είμαι, αφού βάζω εδώ διάφορα. Και μ' αρέσουνε κιόλα. Κάτσε να πάρω κι αυτά από εδώ να μην λερώνουνε. Εσύ, Κατερίνα. Για πες. Δεν υπάρχει έτσι. Τι κόλαση μόνο. Τραγικό. Νομίζω ότι μια μέρα θα έρθει σπίτι. Ναι. Και θα το κάνουμε και οι 5 αυτό μαζί. Τι λες? Ποιοι 5? Με τις κόρες σου, ναι. Με τις κόρες μου εννοώ, βέβαια. Γιατί... Ο Δημήτρης σε παρακολουθεί. Ο Δημήτρης αποκλείεται. Με τον Δημήτρη θα συζητάμε για αυτοκίνητα. Μόνο. Ωραία. Και κοίτα τώρα την πιο ωραία αίσθηση που μπορεί να έχει. Θες να το κάνουμε μαζί? Βάλε χέρι. Πω, πεθαίνω. Ναι, εντάξει, δεν υπάρχει. Νομίζω ότι πρέπει να σου πιάσω και τα χέρια έτσι εγώ, τι λες? Πω, Παναγιά μου! Και έτσι κάνεις τα τροφάκια, μετά θα τα πλάσουμε. Έτσι, να γίνει ένα πολύ καλό μείγμα, να ενοποιηθούν όλα τα υλικά. Δεν είναι πολύ ωραίο σαν παιχνίδι? Ναι. Και δεν μου σχοβολάνε όλα. Το ζαχαρούχο, παιδιά, κάνει θαύματα. Κοίταξε, και έτσι μπορείς να δοκιμάσεις λίγο να δεις τη γεύση. Λες. Να σου δώσω λίγο να δοκιμάσεις. Για λίγο. Για λίγο, φάρες και αυτό το δώσει.
Τέλειο, έτσι, εντάξει, δεν υπάρχει. Ήμουν σίγουρη ότι θα σου άρεσε πολύ. Και πρόσεξε, είναι ένα γλυκό το οποίο δεν χρειάζεται να το ψήσεις τίποτα, το φτιάχνεις. Βέβαια. Φαντάσου τώρα ότι θα παντρευτείς εσύ. Τι θα κάνω εγώ για σένα. Άστο να πάνε. Όχι μόνο αυτό, βουνό ολόκληρο. Θα φτιάξω με τρουφάκια. Αναλόγως στη γάμα θα κάνουμε. Μεγάλο φαντάζομαι. Αυτά προσπαθούμε να αποφύγουμε, αλλά. Δεν νομίζω. Δεν γίνεται, οι υποχρεώσεις είναι πολλές. Και είσαι και κοσμικός. Αυτό. Και δεν θα τραγουδήσω στο γάμο σου, εγώ. Δεν θα τραγουδήσω. Εσύ και η Νατάσα Θεοδωρίδου. Τώρα να τα πω εγώ πώς τα λέω τα τρουφάκια στο σπίτι μου. Πώς? Μεταξύ μας. Θα κάνει beat κάμερα, παιδιά. Τι? Γαμοτρουφάκια. Εντάξει, δεν είπες κάποια κακιά λέξη. Δεν είπα. Είναι τρουφάκια του γάμου. Ναι, και άμα ήταν για ραβώνες. Πώς? Δεν θα το πω. Όχι, με το λες, άστο και πες αυτή. Δεν γίνεται, δεν γίνεται. Θα ακουστούμε. Θα ακουστούμε. Ωραίο έχει γίνει. Ναι, θα βάλουμε λίγο την ειδική καρύδα στη μέση και θα φτιάχνουμε και οι δύο ταυτόχρονα. Θέλεις? Ωραία. Τέλεια. Στρογγυλά. Στρογγυλά. Για να δω. Θα κάνεις μπαλίτσες, όμορφες και στρογγυλά έτσι θα κάνεις. Ό,τι μέγεθος θέλεις. Έτσι δηλαδή. Ναι, είναι πολύ καλό. Ωραία. Το Και ρίχνεις τώρα το μέσα. βουτάς Ναι, εδώ. ναι. Κοίταξε, μπορείς να κάνεις και έτσι κιόλας. Έτσι. Ναι. Τσακ, τσακ. Θα Και είναι- κάνουμε- και είναι έτοιμο το φάστο αυτό. Ναι, είναι έτοιμο. Δεν χρειάζεται καν ψυγείο, μπορούν να διατηρηθούν και έξω. Τι ωραίο. Ναι. Και τα υλικά του είναι πολύ καλά. Δεν έχει λιπαρά ιδιαίτερα αυτό το γλυκό, παρά μόνο το ζαχαρόχο, ξέρεις που σε θανατώνει, μα δεν νομίζω Εντάξει, ότι... τώρα δεν τρώμε κάθε μέρα Κάθε γλυκά. μέρα δεν τρως, όχι. Δεν να φας ένα γλυκό τώρα την εβδομάδα, δεν έγινε και τίποτα. Προτιμάω στο σπίτι να τα κάνω όσο πιο μεγάλα γίνεται, σαν τρουφάκια, γιατί τρως ένα και χορταίνεις. Σωστό και αυτό. Από φαγητά, ποιο είναι το αγαπημένο σου, τι σ' αρέσει? Τρελαίνομαι να τρώω ψητά στα κάρβουνα ό,τι μπορείς να φανταστείς. Παϊδάκια, πανσέτες, λουκάνικα, Είσαι το φουλάκια. πολύ παυλούγι έτσι, απλό και Κωνσταντίνε, παραδοσιακό. ξεχνάς. Τι? Μαζί πόσες φορές έχουμε πάει Καλά, ναι. στη Φόφη και μας έχει ψήσει βράδυ και έχει γίνει χαμός. Τι ωραίες βραδιές. Τι ωραίες το βραδιές, καλοκαίρι, ναι. Τι ωραία περνάμε. Ναι, μα τώρα θα πρέπει να κάνουμε και μια εκπομπή εκεί, τι λες. Βεβαίως, γιατί όχι. Δεν θα είναι πολύ ωραία. Ναι. Αρκεί να μας δεχτεί. Θα μας δεχτεί, δεν νομίζω να μην δεν μας δεχτεί. Γιατί 15 άτομα θα χρειαστεί να Μας πάμε. αγαπάει. Ναι, Πολύ. μωρέ. Καλή είναι, την αγαπάω κι εγώ. Κωνσταντίνε, έχεις μάθει κάτι από τις εκπομπές εδώ που κάνεις και ανακατεύεσαι με τόσο καλούς σεφ και τόσο ωραίο κόσμο. Και φαντάζομαι, εσύ ανέκαθεν όμως ήσουν της κουζίνας και από το σπίτι σου Δεν ερχόμαστε. φαντάζεσαι, σωστά. Όχι, μια Εντάξει, δεν με φορά χαρές. μαγείρεψες όμως Εντάξει, όσες μια χαρά. φορές κι αν έχω έρθει. Τα κλασικά, τα εύκολα και τα απλά. Όχι, πάντα ήθελες κάτι ιδιαίτερο, πάντα έφτιαχνες κάτι. Με δίνει στεγνά. Σε δίνω στεγνά γιατί σε αγαπάω πολύ και το ξέρεις. Μα και νομίζω ότι αυτές οι εκπομπές τέτοια απήχηση δεν πρέπει να έχουν στον κόσμο. Για την καθημερινότητά μας. Εννοείται. Εννοείται. Και εμείς προσπαθούμε εδώ πέρα πάντα και με τους σεφ που φέρνουμε κάθε φορά να κάνουμε έτσι φαγητά εύκολα, να μην κοστίσουν πολλά νομίζω. χρήματα. Γιατί να σου πω κάτι, τώρα δεν ξέρω αν το έχεις παρατηρήσει κι εσύ, αλλά η διασκέδαση δυστυχώς τώρα για τον Έλληνα έχει περιοριστεί μόνο μέσα στο σπίτι με την τηλεόραση Ναι, να μου λες. και με ένα καλό φαγητό. Μα και σαν τραγουδίστρια που είμαι, οπότε πηγαίνω σε πολλά διαφορετικά μαγαζιά και τραγουδάω. Ο κόσμος είναι τόσο πιεσμένος, τόσο στενεμένος, που θέλει όμως να επιλέξει ένα και καλό. Έτσι. Και αυτό που κάνουμε εμείς αυτή τη στιγμή είναι η καλύτερη του ψυχοθεραπεία, νομίζω. Μακάρι. Μα και γι' αυτό το λόγο κάνεις. Εσύ κάνεις πιο πολλά από μένα. Και έχω την εντύπωση ότι τα κάνω και πιο ωραία από σένα. Ναι, και εγώ κοιτάω να μιλήσω μαζί σου και εσύ με περνάς, τώρα θα δεις. Και επειδή είπες ότι είσαι και τραγουδίστρια, Όχι, μισό λεπτάκι. θα μου πεις και ένα τραγούδι. Ναι, σήμερα στο γάμο θα το πω αυτό, όχι σήμερα. Όχι, δεν νομίζω. Και γιατί δεν μου έχεις ένα πιάνο εδώ για να τραγουδήσω, Κωνσταντίνη, και μου βάζεις να κάνω μόνο αυτό το γλυκό που κάνω στο σπίτι και το. Μπορείς να έρθεις οποιαδήποτε ώρα θέλεις εσύ να το φας. Ναι, θα μπορούσαμε να το είχαμε οργανώσει αυτό καλύτερα. Να έλεγες στην παραγωγή να σου κανονίζει με ένα πιάτο. Φαντάσου σκηνικό έτσι πιάνο. Εκεί. Ο Άρης ο Κουζιώτης, λοιπόν, ο μαέστρος μου, πολλά φιλιά που θα με βλέπει τώρα, θα μου πει: εκτός το ότι δεν με πήρες να τραγουδήσεις, έφτιαξες και τρουφάκια που μου αρέσουν και δεν μου φέρνεις. Τα φιλιά μου λοιπόν και στον Άρη. Είναι καταπληκτικά παιδιά. Μα όμως θα ήθελα μια μέρα να το οργανώσουμε, να βάλουμε ένα πιάνο. Ναι, γιατί όχι.
Εσύ θα μαγειρεύσεις όμως. Ξέρεις τι θα κάνουμε, θα οργανώσουμε το επεισόδιο το εορταστικό για το Πάσχα. Υπέροχα. Ναι. Ναι. Θα κάνουμε όμως εξωτερικό γύρισμα. Εξωτερικό, ναι. Θα κάνουμε έξω από το πλατό. Μα φαντάζεσαι με τέτοια γαϊδροφωνάρα που έχω να ακουστώ μέσα στο πλατό εγώ. Εσύ έχεις φωνάρα, πλάκα μας κάνει. Φωνάρα. Έλα, θα μου πεις ένα τραγούδι. Όχι. Όχι, θα μου πεις. Και τι να σου πω τώρα που φτιάχνουμε τρουφάκια. Ναι, για το γάμο δεν κολλάει. Δεν θέλω να μου πεις για το γάμο. Εσείς βρε παιδιά, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Δεν θέλω να μου πεις για το γάμο. Όχι. Θέλω να μου πεις ένα τραγούδι που σου αρέσει πολύ και το λες ωραία. Θα πεις. Έτσι, μπράβο. Θα το πεις. Γιατί. Λοιπόν, άκου να σου πω, θα δώσω εγώ το διαγωνισμό να σκεφτείς εσύ ποιο τραγούδι θα πεις. Εσείς κυρίες και κύριοι. Πες όποιο θες. Εσείς κυρίες και κύριοι στέλνετε και άλλα μηνύματα, γράφετε στο κινητό σας save, αφήνετε κενό το ονοματεπώνυμό σας, την περιοχή από την οποία μας παρακολουθείτε και το κάνετε αποστολή στο 54121 γιατί σας κάνουμε δώρο εσάς τα ζευγάρια που πρόκειται να παντρευτείτε μέσα στο 2014 όλα τα είδη κουμπάρου που αυτό μεταφράζεται στα στέφανα που θέλετε για το γάμο σας, τις λαμπάδες, την καράφα, το ποτήρι, το δίσκο. Πολύ ωραίο δώρο και χρήσιμο και εννοείται θα γλιτώσετε και ένα μεγάλο κοστολόγιο. Στέλνετε λοιπόν SMS, σεφ κενό, το ονοματεπώνυμό σας και αποστολή στο 54121. Το δώρο μας είναι μία προσφορά από το σαλόνι γάμου βάπτισης και διακόσμησης Glamour στα Τρίκαλα στην Όθωνος 18. Καλή επιτυχία σας εύχομαι. Κοίταξε τι ωραία τα έκανα. Τι υπέροχα. Να σου επισημάνω κάτι που μόλις τώρα με εντυπωσίασε. Τι. Βοηθάς πολύ κόσμο. Εγώ. Μπομπονιέρες. Φαντάσου. Μπομπονιέρες. Στέφανα. Πόσα άτομα είναι που είναι ερωτευμένα, θέλουν να παντρευτούν και δεν μπορούν να παντρευτούν λόγω. Από μένα, παιδιά, λοιπόν, θα έχετε τα τρουφάκια σας στο οικειό μου. Και όχι μόνο. Τα τρουφάκια. Τα τρουφάκια. Θα τα διανέμω εγώ ίδια στο πλάι μου, ξέρετε. Με το κιλό, θέλεις. Όχι, θα σε στέλνουμε στους γάμους να τα προσφέρεις μπροστά. Και θα τραγουδάω κιόλας. Βγάλε και ένα δίσκο μετά και όποιος έχει ένα ευρώ να μου ρίχνει. Να σου πω. Για πες. Ρίξε ένα τραγούδι τώρα. Όχι, τώρα δεν θα με χαλάσεις χατήρι τώρα, σταμάτα. Ναι, και εσένα ποιο σου αρέσει. Από σένα μου αρέσουν όλα. Ξέρεις ότι έχω έρθει τόσες φορές και σε έχω ακούσει. Ναι, ξέρω. Μα προσωπικά όμως, εσένα δεν σε έχω τραγουδήσει ποτέ, έτσι. Κακός κατένα κουβεντάρα. Άκου τι λέει, είναι ωραίο τραγούδι. Για πες. Κι εγώ με και σιγολιώνω και για σένα μαραζώνω. Τι καημός. Αυτό πάει στα Στέφανα και στις μπομπονιέρες στον κύριο Καμέα. Καμέλα. Είναι πολύ ωραίο τραγούδι, μα θα έπρεπε μάλλον να είχα τον πληκτρά μου εδώ για να το. Το έκανες ακόμα καλύτερα. Εντάξει, το κάνουμε την επόμενη φορά. Λοιπόν, εσύ τρως ένα τρουφάκι, χορταίνεις και εγώ τα έκανα λίγο πιο συμμαζεμένα. Γιατί? Ποιος τρώει ένα τρουφάκι? Ποιος τρώει ένα τρουφάκι, μου λες και βάζεις πολλά στο πιάτο μου. Δεν τα θέλω έτσι όμως. Α, δεν τα θες. Πώς τα έκανες έτσι εσύ τώρα σε μένα? Τι έχουν αυτά? Τα πασπάλισες χάλια. Τι λες, κούκλα μου, κοίταξε εδώ πέρα τι ώρα τα έχω κάνει. Για έλα εδώ να δείξεις. Έλα εδώ. Έλα, να δείξεις τι λοιπόν έχει κάνει ο κύριος Κωνσταντίνος Καμέας εδώ. Νομίζω ότι δεν χρειάζεται να κάνουμε άλλα. Να σου πω κάτι. Τι? Τελικά έχεις πολλούς φίλους που σε υποστηρίζουν παντού, Καλό δεν είναι αυτό? Και όχι μόνο. Το σημαντικό δεν είναι να σε υποστηρίξουν, αγάπη μου, και να κάνουν τρουφάκια. Αλλά. Το σημαντικό είναι να είναι πάντα δίπλα σου σε ό,τι και αν κάνεις. Έτσι, μπράβο. Και εσύ το έχεις. Έτσι. Ευχαριστώ. Λοιπόν, νομίζω ότι είμαστε κομπλέ. Δεν χρειάζεται να κάνουμε άλλα. Νομίζω ότι είμαστε κομπλέ. Να το βάλω αυτό στην άκρη. Ας τα κάνουμε λίγο πιο ανακατεμένα, θα έλεγα εγώ, να μην είναι τόσο στυλιζαρισμένα. Να βγάλουμε τα γαντάκια μας. Ναι. Και να παρουσιάσουμε τα πολύ ωραία τρουφάκια χιονούλες. Τα πεντανόστιμα τρουφάκια χιονούλες που μας έκανε η αγαπημένη μας Κατερίνα Κουβεντάρα. Ορίστε, καλή σας όρεξη. Σας τα σερβίρουμε, κυρίες και κύριοι. Τρουφάκια χιονούλες. Τρίβουμε τα μπισκότα στο μούλτι. Στη συνέχεια κόβουμε όλα τα υπόλοιπα υλικά μας σε κομματάκια χοντροκομμένα και τα ρίχνουμε όλα σε ένα μεγάλο μπολ. Προσθέτουμε τα τριμμένα μπισκότα, προσθέτουμε τα ζαχαρούχα γάλατα και την άχνη και αρχίζουμε να ανακατεύουμε όλα μαζί τα υλικά μέχρι να γίνει ένα μείγμα. Στη συνέχεια πλάθουμε μπαλίτσες και τα τυλίγουμε με την καρύδα. Νομίζω πως πρέπει να δοκιμάσουμε όμως κιόλας, να δούμε τι είναι αυτά που μας έκανες. Πριν μου πεις να δοκιμάσουμε, να σου πω ότι πέρασα υπέροχα. Σου άρεσε? Ήτανε η καλύτερη ώρα της μέρας μου. Να είσαι Ήθελα καλά. πάρα πολύ να έρθω. Το είχαμε ξανασυζητήσει αφενός.
Μα αφετέρου, ήθελα πολύ να δω το πώς το βγάζεις αυτό στον αέρα. Είναι η πρώτη μου φορά, ξέρω. Αλήθεια, δεν έχεις ξαναπάει σε πλατό? Όχι, ποτέ. Και επειδή ενθουσιάστηκα, μου το έλεγες και δεν το έκανα ποτέ. Οπότε όταν φτάσαμε στη φάση να συζητάμε για το όλο κόνσεπτ της εκπομπής σου, θεωρούσα λοιπόν, λέω, κάτσε πού να πάω τώρα μαζί με τον Κωνσταντίνο. Το ξέρω τόσα χρόνια και να βγω μαζί του δίπλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, τιμή μου που ήρθα λοιπόν εδώ. Να είσαι καλά. Στο Σεφ στην κουζίνα. Θα πρέπει όμως να δώσεις τα μπράβο. Δεν πάνε στον παρουσιαστή. Τα μπράβο πάνε στην ομάδα από πίσω. Η ομάδα από πίσω πλέον είναι όλα τα λεφτά. Τι να πω, παιδιά, τα φιλιά μου σε όλους. Να δοκιμάσουμε όμως λίγο. Εννοείται. Σου δώσω εγώ. Άντε. Να φάω το υπόλοιπο. Μην κάνεις εξυκνήσεις και μου κρίνεις να μας πάρει ο Θέμος. Θα μας πάρει ο Θέμος. Πάμε να δούμε κάρτα με τα υλικά και επιστρέφουμε. Για τα τρουφάκια χιονούλες θα χρειαστείτε τα εξής υλικά: 500 γραμμάρια αμύγδαλα χοντροκομμένα, 300 γραμμάρια καρύδα, 2 πακέτα πτιμπέρ, 2 σακουλάκια βερίκοκα, 2 σακουλάκια δαμάσκηνα, 1 σακουλάκι χουρμάδες, 3 ζαχαρούχα γάλατα, μισό ποτήρι άχνη, 1 σακουλάκι καρύδα. Και με αυτά τα πάρα πολύ νόστιμα τρουφάκια χιονούλες που μας έκανε η Κατερίνα η Κουβεντάρα, κάπως έτσι λοιπόν θα σας αποχαιρετήσουμε και θα δώσουμε ραντεβού φυσικά για το επόμενο Σάββατο στις 6:30 το απόγευμα. Μην ξεχνάτε όμως, την εκπομπή μας τη βλέπετε σε επανάληψη σήμερα το βράδυ στις 11:30 μετά το δελτίο ειδήσεων των 11. Μπορείτε να μπείτε και στην ιστοσελίδα μας στο www.chefstincuisina.gr, όπου εκεί θα δείτε αναλυτικά όλα τα υλικά από όλες τις συνταγές που έχουμε φτιάξει μέχρι σήμερα στην εκπομπή, αλλά και τον τρόπο που τις παρασκευάζουμε. Να έχετε ένα πάρα πολύ ωραίο Σαββατοκύριακο. Δίνω ένα πολύ γλυκό φιλί. Και όχι μόνο, εγώ θα κάνω αγκαλιά. Ό,τι θέλεις. Στην Κατερίνα να είσαι καλά, να έχουμε καλή χρονιά, να είμαστε γεροί όλοι. Υγεία το πιο Ευχαριστώ σημαντικό. πολύ για την πρόσκληση πάλι. Να είστε Ευχαριστώ καλά. όλο το team που έχεις, είναι καταπληκτικά παιδιά. Εύχομαι να τα ξαναπούμε σύντομα. Μακάρι, από σένα εξαρτάται. Live και θα κάνουμε εορταστικό για Πάσχα. Έξω, όχι στο πλατό. Να είσαι πάντα γερός και να κάνεις τέτοιες εκπομπές και τόσο ωραία κόνσεπτ. Να είστε Ευχαριστώ καλά. εγώ πολύ. Καλό σας Σαββατόβραδο, φιλιά πολλά. Η εκπομπή περιείχε τοποθέτηση προϊόντων. Στιγμές που μένουν ανεξίτηλες στο χρόνο. Πραγματοποιούμε την κάθε σας επιθυμία για την ομορφότερη στιγμή της ζωής σας. Καλώς ήρθατε στο σαλόνι γάμου, βάπτισης και διακόσμησης, γκλάμουρ, μπομπονιέρες, προσκλητήρια, στέφανα, λαμπάδες, είδη κουμπάρου, βαπτιστικά ρούχα, βιβλία ευχών, αξεσουάρ και για πρώτη φορά στην πόλη ένα πλήρως οργανωμένο showroom διακόσμησης για την εκκλησία και τον χώρο της δεξίωσης. Το ολοκένουργιο Glamour άνοιξε. Θα μας βρείτε στη νέα μας διεύθυνση, Όθωνος 18, στην πλατεία του παλιού κτέλ Τρικάλων. Μωρό μου, ντύσου, στολίσου, θα σε βγάλω ραντεβού απόψε. Θα σε πάω στα καλύτερα. Θα σε πάω σούπερ μάρκετ Βλαχοδήμο. Και πού σε, κερνάω εγώ. Με τόσο χαμηλές τιμές. Θα ψωνίσουμε ό,τι θες. Σούπερ μάρκετ Βλαχοδήμος. Ψωνίζουμε ελληνικά, ψωνίζουμε οικονομικά. Αμέτρητες προσφορές κάθε μέρα. Σούπερ μάρκετ Βλαχοδήμος. Πλάνας, χρώματα, είδη ζωγραφικής και αγεωγραφίας, διακοσμητικά υλικά και υλικά εσωτερικής θερμομόνωσης. Αναλαμβάνουμε την εσωτερική θερμομόνωση με εξειδικευμένο συνεργείο και σας κάνουμε δώρο το βάψιμο. Πλάνας, The Art of Color, Πύλης 36, Τρίκαλα. Όταν επιλέγετε κοτόπουλο Πίνδος, παίρνετε μαζί και παράδοση και έγγυηση και νοστιμιά. Έτσι είστε σίγουροι ότι είναι πάντα φρέσκο και εγγυημένο. Επιλέξτε το από το σούπερ μάρκετ. Ζητήστε το στα κρεοπολία. Πίνδος, τα νόστιμα ορεινά κοτόπουλα. Κουβαλάνε αξίες.
Με εμπειρία 40 ετών, σεβασμό στον καταναλωτή και προσήλωση στην ποιότητα, συνεχίζουμε την παρασκευή του παραδοσιακού χωριάτικου λουκάνικου. Λουκάνικα Ζαφυριάδης. Μοναδική γεύση που δεν αντιγράφεται. Αναξαγόρα 9, περιοχή Αγία Μονή, Τρίκαλα. Ξενοδοχείο Αετών Μέλαθρων. Ένας επίγειος παράδεισος στην πόλη των Τρικάλων. Φρέσκα ψάρια Βόλου, Οξυφίας, πώληση λιανική χοντρική στις καλύτερες τιμές και για διάφορες εκδηλώσεις. Πρώτο κατάστημα 28 Οκτωβρίου 53 και δεύτερο κατάστημα Ασκληπιού 54 στα Τρίκαλα. Παραδοσιακά τυροκομικά προϊόντα. Γραβάνης. Πρώτο κατάστημα Υψηλάντου 74. Δεύτερο κατάστημα Μανολάκη 1, Λάρισα. Από γενιά σε γενιά μεταφέρουμε το μεράκι για το ζύμωμα και ψήσιμο του ψωμιού. Υγιεινό, θρεπτικό, απολαυστικό. Θέλει τέχνη και έμπνευση. Ζυμώνεται σε άπειρους συνδυασμούς. Αρτοβιομηχανία Χατζής. Δημιουργούμε καθημερινά προϊόντα άρτου για το τραπέζι σας. Επαγγελματίες κομμωτές σας προτείνουν, εσείς τους εμπιστεύεστε, το αποτέλεσμα κάτι παραπάνω από ιδανικό. Κομμωτήριο Παυλίνα Στέφανος. Ανοιχτά από τις 9 το πρωί έως τις 8 το βράδυ, χωρίς ραντεβού. Ιπποκράτους 8, Τρίκαλα. Γεύση όπως παλιά. Στιγμές που μένουν ανεξίτηλες στο χρόνο. Πραγματοποιούμε την κάθε σας επιθυμία για την ομορφότερη στιγμή της ζωής σας. Καλώς ήρθατε στο σαλόνι γάμου, βάπτισης και διακόσμησης, γκλάμουρ, μπομπονιέρες, προσκλητήρια, στέφανα, λαμπάδες, είδη κουμπάρου, βαπτιστικά ρούχα, βιβλία ευχών, αξεσουάρ και για πρώτη φορά στην πόλη ένα πλήρως οργανωμένο showroom διακόσμησης για την εκκλησία και τον χώρο της δεξίωσης. Το ολοκένουργιο Glamour άνοιξε. Θα μας βρείτε στη νέα μας διεύθυνση, Όθωνος 18, στην πλατεία του παλιού κτέλ Τρικάλων.